Καλησπέρα σας. Λοιπόν, τις προηγούμενες μέρες είχα ανεβάσει ένα post σχετικά με την κάρτα της Bybit και σήμερα θα κάνουμε αυτό το βιντεάκι για να σας δείξω αναλυτικά το πώς λειτουργεί και τι φαίνεται μετά από κάποιες συναλλαγές μέσα στο δικό μου το back office, για να έχετε και εσείς μια εικόνα το πώς μπορείτε να τα αποκτήσετε και τι προνόμια έχετε με αυτή την κάρτα. Καταρχήν κάνετε εγγραφή μέσω του link, μέσω της ομάδας μου βασικά που έχω ανεβάσει το post, την CryptoGreece, ή κάτω το βιντεάκι θα βρείτε κάποιο link. Αυτό το link είναι συγκεκριμένα, είναι partner link, δεν είναι referral link, και έχετε περισσότερα προνόμια κάνοντας την εγγραφή σας μέσω αυτού. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο το back office, το δικό μου πως φαίνεται, με μια αρχική κατάθεση γύρω στα $100 σε USDT μέσα στην κάρτα και για μεγάλες συναλλαγές τις οποίες έχω κάνει αυτές τις μέρες. Λοιπόν, αυτή είναι η κεντρική σελίδα. Μας εκδίδει κατευθείαν δύο κάρτες, μια φυσική και μια εικονική. Η φυσική κάρτα έρχεται μετά από περίπου 10 μέρες, τόσο έκανε να έρθει. Πρέπει να ξοδεύουμε πάνω από €1 να είναι οι συναλλαγές μας και να μπορεί να την περνάει στην κάρτα. Μπορούμε να διαλέξουμε εδώ πέρα όποιο νόμισμα θέλουμε να είναι σαν default, αυτό που θα ξεκινάει η συναλλαγή μας και θα χρεώνει, είτε θα είναι USDT, USDC, Bitcoin, Ethereum και Ripple. Υπάρχει η επιλογή του να μας δίνει κάποιους τόκους εφόσον έχουμε χρήματα μέσα. Π.χ. στο USDT είναι 8% ετησίως, για πάνω από, μάλλον κάτω από $500 είναι 8%, για πάνω από $500 είναι 5,5% ετησίως, και αυτά τα πιστώνει νομίζω καθημερινά, αναλόγως το ποσό το οποίο έχουμε μέσα, έτσι το αντίστοιχο ποσοστό. Το αντίστοιχο είναι πάλι και στο USDC, έχει κάτω από 508%, 505.000 2% και πάνω από 5.000 1,10%. Τα ίδια ποσοστά και σε Bitcoin και σε Ethereum, 1,70% για Bitcoin και 2,5% για Ethereum. Πολύ καλή επιλογή και αυτή για να παίρνουμε το κάτι πίσω μας και από εκεί. Μπορούμε να τσεκάρουμε τα limits, τα οποία μπορούμε να κάνουμε ανάληψη από τη ATM ή να κάνουμε το transaction τις συναλλαγές μας ηλεκτρονικά, το οποίο σημαίνει ότι έχουμε 5.000 καθημερινά να ξοδεύουμε ηλεκτρονικά σε οποιοδήποτε POS σε κάθε επιχείρηση, 50.000 το μήνα και 250.000 το χρόνο. Από το ATM είναι πάρα πολύ καλό αυτό, ότι μπορούμε να κάνουμε ανάληψη καθημερινά 2.000€, το μήνα 10.000 και το χρόνο 75.000. Σε σύγκριση με άλλες κάρτες που είχαμε παλιότερα, αυτό το όριο είναι πολύ μεγαλύτερο, οπότε πιστεύω ότι θα εξυπηρετήσει πάρα πολλούς. Θέλω να πω ότι τα περισσότερα ποσοστά σε cashback είναι στα σούπερ μάρκετ. Το έχω παρατηρήσει και εγώ, με μια συναλλαγή η οποία έχει γίνει γύρω στα $80 σε ένα σούπερ μάρκετ, η επιστροφή σε πόντους ήταν 2.080 περίπου, και συγκεκριμένα τώρα, επειδή λέω για τους πόντους, οι πόντοι πιστώνονται μετά από 3 μέρες εργάσιμες μέσα στο λογαριασμό σας, εφόσον έχετε κάνει τη συναλλαγή. Μην δείτε 0 στους πόντους και λέτε έκανα συναλλαγή και δεν έγινε κάτι, θα πιστωθούν μετά από 3 μέρες. Ok, έχουμε πολλά προνόμια μέχρι και 10% σε rewards, 5% cashback σε σούπερ μάρκετ, και έχετε φυσικά και το link το δικό σας, το οποίο είναι referral link και μπορεί να δώσει προνόμια σε φίλους σας. Ok, πάμε να δούμε. Εδώ πέρα κάτω υπάρχει και μια επιλογή στο να γίνετε VIP. Όσο ανεβάζουμε τις βαθμίδες μας, VIP 1, 2, 3, 4, 5 και πάει λέγοντας, αυξάνονται τόσο πολύ και τα rewards, τα κουπόνια, τα bonus που δίνει μέσα στο ανταλλακτήριο, και έχουμε περισσότερες επιλογές και δώρα. Πατώντας εδώ πέρα στο View Rewards, είναι μια καινούργια σελίδα και μπορείτε να δείτε πώς μπορούμε να εξαγγελώσουμε αυτούς τους πόντους. Και π.χ. αν πάμε εδώ στο Records, μπορείτε να τσεκάρετε τη συναλλαγή την οποία έχετε κάνει και δεν φαίνονται οι πόντοι, ας πούμε, για αρχή, αλλά μπορείτε να τσεκάρετε τους πόντους εδώ πέρα. Π.χ. εδώ βλέπουμε ότι εδώ έχω 2.080 πόντους, ήταν αυτό που είπα για το σούπερ μάρκετ, που έδωσε στους περισσότερους πόντους.
Οι άλλες συναλλαγές εδώ πέρα που φαίνονται είναι είτε σε καφετέρια είτε σε κάποια άλλη επιχείρηση, που είναι αντίστοιχα με τα ευρώ που χαλάσαμε ένας πόντος. Δηλαδή εδώ ήταν 4 ευρώ, μου έδωσε 4 πόντους. Οπότε οι περισσότεροι πόντοι είναι μόνο στο σούπερ μάρκετ. Μέχρι στιγμής αυτό έχω παρατηρήσει. Εφόσον έχουμε συμπληρώσει τους πόντους, βλέπουμε ότι έχουμε πάρα πολλές επιλογές ώστε να τους εξαργυρώσουμε. Αυτό που ενδιαφέρει εμένα προσωπικά είναι να παίρνω rewards σε USDT ή σε κάποια άλλα νομίσματα. Οπότε πάμε κατευθείαν στο 5, εδώ πέρα κάτω, και βλέπουμε ότι με 9.800 πόντους παίρνουμε $20 κατευθείαν στο πορτοφόλι μας στο Foundry. Okay. Όπως αντίστοιχα παίρνουμε σε USDC, σε Ethereum, σε Ripple και σε Bitcoin. Okay. Παρατηρούμε ότι εδώ στα $20 δεν υπάρχει κάτι όπως είναι εδώ πέρα κάτω που λέει bonus. Ωραία. Η διαφορά με αυτό είναι ότι εδώ είναι κατευθείαν στο πορτοφόλι μας, κατευθείαν στο Foundry σαν USDC, σαν δολάρια, και εδώ πέρα κάτω είναι να τα ξοδέψουμε στο bonus ή στο κουπόνι που είναι το επόμενο σημείο που λέει κουπόνι $5, να τα ξοδέψουμε σε trading fees, στα trade που θα κάνουμε μέσα στο δελατήριο. Okay, οπότε πολύ προσοχή σε αυτό. Αν δεν θέλουμε να τα ξοδέψουμε στις συναλλαγές μας, να επιλέγουμε πάντα να μην γράφει κάτι δίπλα σε bonus ή κουπόνι, να είναι σκέτο και να παίρνουμε κατευθείαν τα δολάρια ή τα bitcoin, τα ripple που θέλουμε να διαλέξουμε κατευθείαν στο πορτοφόλι μας, και μετά από εκεί πέρα να τα χρησιμοποιήσουμε όπως θέλουμε, είτε να τα φορτώσουμε πάλι μέσα στην κάρτα, είτε να τα κάνουμε και ανάληψη, να τα στείλουμε σε άλλο πορτοφόλι εκτός των δελατηρίων. Και αυτές ήταν οι επιλογές μας. Μπορούμε να τσεκάρουμε τις κάρτες μας, έχουμε κάποιες επιλογές και εδώ πέρα πατώντας πάνω στην κάρτα και όλα αυτά τα προνόμια που μπορεί να μας δώσει. Ωραία, οπότε όποιος θέλει να κάνει την εγγραφή του βρίσκει το link κάτω από το βιντεάκι ή μπαίνει στην ομάδα μας στην Epicogris και εκεί στα επιλεγμένα μπορεί να βρει το link και να κάνει την εγγραφή και να προχωρήσει και να παραγγείλει την κάρτα, εφόσον έχει περάσει το KYC. Έτσι, για να παραγγείλουμε την κάρτα πρέπει να περάσει κανονικά το KYC με όλες τις ταυτότητα και διεύθυνση. Κανονικά τα περνάει πολύ εύκολα και έχετε μέσα σε μισή ώρα περίπου παραγγείλει και την κάρτα και έρχεται στο σπίτι σας. Αυτά. Αν υπάρχει κάτι άλλο θα βγω με επόμενο βίντεο και θα σας ενημερώσω. Γεια σας.